Κύριε Πρόεδρε, το πρωί στην Δημοτική Επιτροπή ψηφίστηκε ομόφωνα μία πενταετή σύμβαση των Δημοτικών Ιατρείων με δύο ιδιωτικές κλινικές, επέκταση της προηγούμενης τετραετούς σύμβασης που είχε κάνει η προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Η συνέχεια τέλειωσε μία σύμβαση με τους ιδιώτες κλινικάρχες, επεκτείνεται από εσάς νέα σύμβαση. Επειδή αναφέρετε ότι είναι δωρεά, επειδή αναφέρετε ότι είναι δωρεά, για μας είναι τίτλος παραπλανητικός, γιατί ασφαλισμένοι δημότες που παραπέμπονται στα δύο ιδιωτικά θεραπευτήρια πληρώνουν μέσω του ΕΟΠΗ για τις εξετάσεις τους. Πληρώνουν επίσης ένα ευρώ για συγκεκριμένες και 3 ευρώ για πιο εξεζητημένες. 1 ευρώ για παραπεπτικό εργαστηριακών, 3 ευρώ για παραπεπτικό απεικονιστικών. Οι ανασφάλιστοι δημότες, οι 100 υποτίθεται που προσφέρει, μιλάει για προκαθορισμένες εξετάσεις, χωρίς να λέει ποιες. Και ποιος τις καθορίζει αυτές τις εξετάσεις. Και φυσικά πέραν των 100, οι ανασφάλιστοι, οι οποίοι παραπέμπονται, θα πληρώσουν με βάση το κρατικό τιμολόγιο. Τα λέμε αυτά γιατί αναφέρεται σαν έκπτωση δωρεά 396.000 ευρώ, αλλά δεν αναφέρεται η εκτίμηση κερδών των ιδιωτών από την πελατεία που θα τους δίνουν τα δημοτικά ιατρία. Ποια κλινική άλλωστε ιδιωτικό εργαστήριο θα έκανε μια συμφωνία, δεν έχει κέρδος. Και τι γίνεται με τα μικροβιολογικά εργαστήρια στα δημοτικά ιατρία? Δεν μπορούν αυτά να κάνουν τις εξετάσεις? Ή πώς αυτές οι αυξημένες ανάγκες κοιτάξαν αν μπορούσαν να εξυπηρετηθούν από το νοσοκομείο Ελπής? Θεωρούμε ότι και αυτή η σύμβαση, εκτός ότι είναι παραπλανητική, συμβάλλει σε αυτό που λέμε παραπέρα ιδιωτικοποίηση της περίθαλψης. Δεύτερο, αναφέρθηκε και πριν, εμείς καταθέτουμε την απάντηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας στο αίτημα των κατοίκων για το αν υπάρχουν μέτρα πυρασφάλειας στα εργοτάξια. Και λέει ότι δεν υπάρχουν. Και λέει μάλιστα ότι δεν υπάρχει φάκελος πυροπροστασίας του εργοταξίου και ότι η είσοδος, αναφέρθηκε και πριν, από Παραχώβης και Μεταξά, είναι αδύνατη. Δυσχεραίνεται η κατάσταση. Τι σκοπεύετε να κάνετε? Και το λέω αυτό γιατί ειδικά αυτές τις μέρες οι εργαζόμενοι στην Αττικό Μετρό μέσα από τα συνδικάτα τους είναι σε πολύμερη απεργία για να υπογραφτεί συλλογική σύμβαση εργασίας που φυσικά αφορά και την ασφάλεια των εργαζομένων. Λέω από τη δική σας τη μεριά τι σκοπεύετε να κάνετε. Τρίτο, στην προηγούμενη συνεδρίαση σας καταθέσαμε αιτήματα για άμεσα μέτρα παρεμβάσεων γύρω από 4 δημοτικά σχολεία στο Προπονά, γιατί υπάρχει κίνδυνος για την ασφάλεια των μαθητών. Τα καταθέσαμε. Μέσα στο διάστημα αυτό, στο 129 δημοτικό σχολείο, παρολίγον αποφεύθηκε σοβαρό τροχαίο ατύχημα με μαθητή πρώτης δημοτικού. Σε σχέση με την επικινδυνότητα αυτών που σας προτείνουμε, που τουλάχιστον είναι και ομόφωνη πρόταση της πέμπτης δημοτικής κοινότητας. Τι θα κάνετε σήμερα, όχι αύριο, σήμερα τι θα κάνετε, αν και μπορούσατε να το είχατε κάνει χτες? Και τέλος, επειδή ενημερωθήκαμε από πολλούς ότι τα ΚΑΠΗ της Αθήνας με πρωτοβουλία και ιδιαίτερη χαρά του Δήμου Αθηναίων θα συμμετάσχουν με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε ένα παιχνίδι μπίγκο που θα γίνει προφανώς για να ανέβει η ευαισθησία και για απολαυστικό παιχνίδι ερωτήσεων, σε αυτό το παιχνίδι ερωτήσεων που θα κάνετε μπορείτε ενδεικτικά να βάλετε και κάποιες ερωτήσεις. Πόσο πληρώσαν οι λαοί της Ευρώπης στο Ζελένσκι και τον πόλεμο που κάνει, 80 δις. Πόσοι λομπίστες κυκλοφορούν στους διαδρόμους των Βρυξελών για να χρηματίζουν περιπτώσεις, μην αναφέρω, γνωστές.
8,5 με 9.000 λομπίστες ή τι ποσοστό επί του συνόλου των ψηφοφοριών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο υπερψήφισαν από κοινού οι ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Το 75% έως το 90%. Και τα λέω αυτά γιατί όταν παίρνετε πολιτικές πρωτοβουλίες που αφορούν το Ευρωπαϊκό μας Κοινοβούλιο, που τόσο πολύ το έχει σε υπόλοιψη ο ελληνικός λαός, μπορούμε να εμπλουτίσουμε και με άλλες ερωτήσεις το ενδιαφέρον.